Στη Irusaki Supplies είμαστε πολύ περήφανοι καθώς αναλάβαμε την εκτέλεση και τον συντονισμό της μεγαλύτερης παραγγελίας που έχει γίνει ποτέ στην Ελλάδα. Η παραγγελία μας περιέχει 65 μηχανές EWM 350 Pulse Phoenix XQ με Expert Panel και XNet Connect, 17 Tetrix EWM Welding Machines 350 Pulse AC με Expert Panel XNet Connected. Περιέχει επίσης 6 Pico TIG 180 Pulse καθώς και 6 Pico Shell 200 Pulse. Επίσης όλες οι μηχανές είναι supplied με Abicore Business Welding Torch, η κάθε μία στο είδος της και στον τύπο της. Είναι 100 regulators από το Nico Gildiz, μανόμετρα αργών, καθώς και 24 φουρνάκια 8 των 50 κιλών και 16 των 5 κιλών του οίκου Yakamozo και 30 απορροφητήρες του οίκου Teka Fumes. Αποτελούσε μία από τις δυσκολότερες παραγγελίες καθώς απαιτούσε το συντονισμό και delivery time 5 διαφορετικών εργοστασίων σε συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Η Irusaki Supplies ανέλαβε και τον συντονισμό και τη μεταφορά όλων των παραγγελιών από όλα τα εργοστάσια. Για την EWM αποτελεί τη μεγαλύτερη παραγγελία που έγινε ποτέ στην Ελλάδα, καθώς και τη μεγαλύτερη παραγγελία στην Ευρώπη. Η Irusaki Supplies με παρουσία 75 χρόνια στην εγχώρια και στην παγκόσμια αγορά αποτελεί το νούμερο 1 supplier σε heavy industry, refineries, shipping και defense sector.